Ένα ακόμα Μίτσι Σόου είναι και πάλι μαζί σας μέσα από τη συχνότητα της Ερτένα για να σας κρατήσει την τροφιά για τα επόμενα 15 λεπτά. Εσείς μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μπαίνετε στη σελίδα μας στο Facebook Μίτσι Σόου και με την ψήφο σας να επιλέγετε τα πρόσωπα που θα δείτε στην εκπομπή, αλλά και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να τα βλέπετε όλα πρώτοι και από την καλύτερη θέση. Έτσι δεν είναι, Μίκη Θεοδράκη? Έτσι ακριβώς είναι. Κατηματώμαστε όλοι σιγά σιγά για την Eurovision, όπου επαναφέρω την παλιά μου πρόταση να στείλουμε το άξιο μαζί με το This is our night. Τι ζήκε, This is our night, για να κάνουμε πάταγο. Έτσι, πώς φαίνεται αυτή η ιδέα, σαν κυρουβά? Αισθάνομαι ευτυχισμένος. Αχ, και θεωρώ ότι είναι μια καταπληκτική ιδέα που με κάνει να αισθάνομαι έτοιμος για όλα. Αισθάνομαι τυχερός και δυνατός. Εσύ πώς αισθάνεσαι, Γιώργο Παπανδρέου? Πράγματι, και εγώ αισθάνομαι δικαιωμένος που το κούνημα, το κίνημα αλλαγής εμφάνισε το νέο του λόγο που είναι σαν ένα ανεμιστηράκι για να παίρνει ο άνεμος τις παπάτες που λέω κατά καιρούς. Μάμι, are you ready? Είμαστε έτοιμοι. Πάμε λοιπόν όλοι μαζί. Ο Έκτορας Μποτρίνη βρήκε επιτέλους το παιχνίδι που του ταιριάζει. Απέναντί μου έχω τρεις μονοκύτταρους οργανισμούς. Τρεις αμοιβάδες, το άθροισμα των IQ των οποίων είναι μικρότερο και από τα νούμερα της εκπομπής μου. Μπροστά τους, ο Μανώλης Καψής είναι κράμα Αϊνστάιν και Τζον Νας. Αν αποσυνθέσεις αυτό το παιχνίδι, θα μείνει ένα τούβλο, ένας γκασμάς και ένα σκυρόδεμα. Με άλλα τόσα, ξαναχτίζεις τα ντουβάρια τους. Θα σας ζήταγα να πείτε το όνομά σας, αν δεν μου είχε τελειώσει το μελάνι της σακούλας μου για να το γράψω. Τόσο πολύ με ενδιαφέρει. Είμαστε έτοιμοι? Ρολόι, πρώτη ερώτηση. Ποιος είναι ο πρώτος στίχος από τον εθνικό μας ύμνο? Μαγγέλη. Θα τον μεθύσουμε τον ήλιο, σίγουρα ναι. Είσαι πιο καθυστερημένος και από το μετρό Θεσσαλονίκη, σίγουρα ναι. Δέσποινα, ποιος είναι ο δήμαρχος Μυκόνου? Ο Αντώνης Ρέμος. Πιο χαζή και από αρμόστοκο. Φοφό, ποιοι πολέμησαν στο Βιετνάμ? Ο Μάκης με τον Ηλία Ρίχτο. Τι που μου, πάμε πάλι. Βαγγέλη. Ποιος είπε τη φράση «φτάσε όπου δεν μπορείς»? Η Σέρσεϊ στον Τύριον Λάνιστερ. Πάμε να χτίσουμε και δεύτερο όροφο από τα τούβλα σας, Στούρνη. Φοφό, τι θα πεις σε κάποιον που σου δείχνει το δάχτυλο και όχι το δάσος? Α, ότι πριν το έκτο ραντεβού δεν κάνω τέτοια. Όι, μάνα μου. Τόσους τσιμεντόλιθους μαζεμένους δεν είχαν ούτε τα γιαπιά από τα Ολυμπιακά ακίνητα. Βαγγέλη, ποιος κέρδισε το διαγωνισμό τραγουδίου της Eurovision το 1997? Η Αθανασία Νταμπαρίνου. Τι λες βρε, παπουτσωμένο σαλάχι. Δέσποινα, τι έχουμε 40 μέρες πριν το Πάσχα? Συναυλία του Πέτρου Γαϊτάνου. Συγκεντρώσου μωρή καλιακούδα. Φοφό, ποιος είναι ο πολιούχος της Θεσσαλονίκης? Α, ο Γιώργος Μήνος. Ο ύψιστος άκουσε τις προσευχές μου και ο γύρος ευτυχώς τελείωσε. Δικαιώσατε απόλυτα τις προσδοκίες μου. Είστε τόσο φελοί όσο ακριβώς περίμενα. Το μυαλό σας είναι πιο ακατοίκητο και από το έδρανο του Καραμαλή στη Βουλή. Για να λύσετε τον κύβο του Ρούμπικ, παίρνετε στραβοκατσάβιδο και βαριοπούλα. Στοιχηματίζω, οι δυο από εσάς σηκώνετε το χέρι στην αποβάθρα του μετρό για να σταματήσει ο σειρμός. Και ο τρίτος κάνει το σήμα του το στόπ για να είναι σίγουρος. Είστε τόσο μοσχάρια, τόσο πετόσκοτοι, τόσο τραχανοπλαγιάδες που αν ήσασταν ταινία, την απόδοση διαλόγων δεν θα έκανε να τάσα η Ρεγγέλα, αλλά Forrest Gump. Μόνο αυτό θα σας καταλάβαινε. Δεν χρειάζεται καν να ψηφίσετε, πόδια. Χαθείτε από τα μάτια μου. Το μπούλο. Ουστ. Ο πιο δυνατός κρίκος της ΕΡΤ, από την άλλη, η Κατερίνα Κρυβοπούλου, υποδεχόταν τον υπτάμενο Νίκο Παπά. Φίλες και φίλοι, σήμερα, αν δεν έχετε, φροντίστε να φορέσετε εγκαίρος πάνης, γιατί από τη χαρά σας λίγα τσισάκια θα σας φύγουν. Γιατί, Κατερίνα? Γιατί κλάνει το κατήμωρο. Θα ανακοινώσεις μήπως την παρέτησή σου. Μήπως το δεσίτικο της τίτλος. Μα δεν υποφέρεσαι πια, και γι' αυτό εδώ, έλα. Κάτσε μωρή, ούφα. Ρούφα. Ξαναρώταμε τώρα για την παρέτησή μου, ξαναρώταμε. Θα ανακοινώσεις την παρέτησή σου, Κατερίνα μου. Όχι, ταμπάκι, δεν θα την ανακοινώσω. Θα ανακοινώσω όμως την άφηξη ενός υπτάμενου και τζέντλεμα, του αρμαγεδόνα της κυβέρνησης, του Έλληνα Νίκ Άρμστρονγκ. Κυρίες και κύριοι, προσευχείτε. Από το ακροτήρι Κανάβεραλ της Κιλίνης, απευθείας στο στούντιο,
ο κύριος Νίκος Παπάς. Μα Κατερίνα μου, με διαστημόπλοιο έρχεται στο στούντιο. Είναι δυνατόν? Βέβαια. Τι τους πέρασε στους υπουργούς μας? Κότες, Λυράτες, Αντρικάρες, τα μπαρτάλια. Δική μας υπουργή δεν θέλουμε ολοκάμωτο. Θέλουμε σιλιάρα, μηχανή και θάνατο. Κύριε Παπά, από πού μας έρχεστε? Έρχομαι άρτη αφηχθής από τον δεύτερο διαστημικό σταθμό μας, τον Κρόνο, κύριε Ακριβόπουλου. Είχατε πάει να δείτε τους ψηφοφόρους του κυρίου Μητσοτάκη? Ακριβώς. Αυτή θα είναι η μεγαλύτερη συνεισφορά του κυρίου Μητσοτάκη στη χώρα. Τι εννοείτε, κύριε Υπουργέ? Εννοώ ότι αν βρούμε τους εξωγήινους με τους οποίους συνομιλεί εδώ και 3 χρόνια και τους πείσουμε να πληρώσουν έμφυα, δεν θα χρειαστεί να πληρώνουμε άλλο εμείς. Καθαρίζει ο ιτίο εξωγήινος. Τι μεγαλοφιέ σχέδιο. Εσείς το επινοήσατε? Όχι, ήταν μια συλλογική απόφαση όλου του Υπουργικού Συμβουλίου. Λογικό, γιατί τόσα πνεύματα μαζεμένα τι θα κουβεντιάζετε? Για βρούμες και αμπελοφάσουλα από πυρηνική φυσική και πάνω. Κύριε Υπουργέ, να σας ρωτήσω κάτι. Όχι, κερί και λιβάνι, τι κάτι. Μην ρωτήσεις με αυτή τη φωνή, μας εκθέτεις. Σ' ακούει έτσι ο Υπουργός και θα νομίζει ότι ακούει το Διονύση Σχοινά στο «Μου ταιριάζει, σου ταιριάζω». Συγγνώμη, γιατί μιλάτε έτσι, κυρία Τριανταφύλου μου? Να σας πω, Υπουργέ μου, γιατί κατάπιε τη σφυρίχτα της, κύριε Υπουργέ. Τώρα, αν κάνει σεισμό, δεν θα σφυρίξει, θα τσιρίξει. Κύριε Υπουργέ, ναι. Στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε ακόμα μετρό. Τι τον θέλετε το διαστημικό σταθμό? Κοιτάξτε, ο διαστημικό σταθμός, κυρία Τριανταφύλου, είναι μια μοναδική ευκαιρία να φέρει η Ελλάδα πίσω τα πιο λαμπρά μυαλά της. Πώς τα λέτε, λαμερέβουλα, κύριε Υπουργέ, για να μην μποτιλιάρουν τόσα λαμπρά μυαλά, έτσι. Αν μπει στην κοινοβουλευτική ομάδα των ΑΝΕΛ, νομίζω ότι μπαίνει στην Άσα. Οι άλλοι παίζουν πρέφα και ο καμένος με την κουντουρά λύνουν τον κύβο του Ρούμπικ, έτσι δεν είναι? Κύριε Υπουργέ, με τις τηλεοπτικές άδειες, τι θα κάνετε επιτέλους? Κοιτάξτε, η απόφαση είναι οριστική, κυρία Τριανταφύλου μου. Θα δοθεί μόνο μία άδεια και αυτή θα είναι στην ΕΡΤ. Μπράβο σας, κύριε Υπουργέ μου, μπράβο σας. Χειροκρότα μου, εσύ. Μπράβο σας. Να σηκωθώ, να σας χειροκροτήσω και να υποκληθώ. Μπράβο σας. Υποκλίνομαι. Και με τους άλλους σταθμούς τι θα κάνετε? Τι να κάνουμε? Θα τους βγάλουμε άδεια στο διάστημα για να εκπέμπουν από τον Πλούτονα. Δεν θα κάνω και τίποτα, έτσι κι αλλιώς μόνο οι εξωγήινοι του Μητσοτάκη τους παρακολουθούν. Καλά τα λέω, κύριε Παπά, ε? Ελπίζω να το εκτιμήσετε αυτό, κύριε Ακριβοπούλου, έτσι. Μα τι λέτε, Υπουργέ μου. Μόνιμο στασίρι θα σας έχουμε εδώ στην ΕΡΤ. Αν θέλετε να στήσετε και ένα αντίσκηνο, να κοιμάστε εδώ, να μην πηγαίνω, είστε πολύ ευχαρίστως, να μην σας φάνηκε αποστάσεις, έτσι ακόμα καλύτερα. Αν θέλετε να σας φτιάξουμε και ένα υλικοδρόμιο όπως γίνεται το Απόλλωνα 13, σας το κάνουμε και αυτό, έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ακριβοπούλου, αλλά δεν γίνεται, γιατί φεύγουμε το βράδυ για Άρη. Μην πω ότι πάτε να δείτε το κάλι, τα χαιρετίσματά μου. Όχι, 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 δεν καταλάβατε. Στον πλανήτη Άρη πάμε. Τι συγκίνηση, πω. Μόλις θέσετε, κύριε Υπουργέ, μην ξεχάσετε να κατουρίσετε στην περιοχή για να τη μαρκάρετε. Μην έρθω τίποτα ρώσεις μετά και μας την πάρουνε. Την ίδια ώρα, ο Μανώλης Καψής προσπαθούσε να καταλάβει τι σχέση έχουν ο Τζότζης του MasterChef και εγώ. Ομολογώ ότι δεν μπορώ να καταλάβω ποιοι είστε εσείς οι δύο. Τι δεν καταλαβαίνετε, κύριε Καψή? Εγώ είμαι η ψυχούλα, ο Τζότζης. Και εγώ είμαι η γογό. Ναι, αλλά αφού δεν σας έχει δει ποτέ κανείς χώρια, πώς είμαστε σίγουροι ότι δεν είστε το ίδιο πρόσωπο? Καλέ, τώρα δεν μας βλέπετε? Σας βλέπω. Δεν μας βλέπετε δύο? Όχι, γιατί να σας βλέπω δύο, κυρία μου, μεθυσμένος είμαι. Εμένα δεν με βλέπετε, έναν. Βεβαίως. Άρα και αυτήν θα τη βλέπετε δύο. Μα γιατί να τη βλέπω δύο και όχι μία? Γιατί ένα και ένα κάνει δύο. Ναι, το δικό σας το ένα το βλέπω, το δύο που είναι. Το δύο είμαι εγώ. Ομολογώ ότι δεν μπορώ να καταλάβω, αφού πριν λίγο τα είπαμε και τα συμφωνήσαμε ότι εσείς είστε το ένα. Και εγώ το δύο. Μα με κοροϊδεύετε τώρα, δεν μου είπατε ότι το δύο είναι ο κύριος Τζόρτζης? Κύριε Καψή μου, έχετε δίκιο, μας πιάσατε. Είμαστε το ίδιο άτομο. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ομολογώ ότι και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω. Εσύ ποιος θέλεις να φύγει από το παιχνίδι? Η γογό. Μα αφού είπαμε ότι η γογό είναι ο Τζόρτζης. Ψέματα σας λέει, κύριε Καψή μου. Η οχιά. Τώρα, η οχιά ποια είναι πάλι? Ο Τζόρτζης, ποιος άλλος? Δηλαδή, ο Τζόρτζης που είναι η γογό είναι και οχιά? Όχι, ο Τζόρτζης είναι η οχιά. Η γογό δεν είναι οχιά. Ομολογώ ότι και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω. Περίεργο. Ο Τζόρτζης που είναι γογό και οχιά θέλει να φύγει η γογό που δεν είναι οχιά, αλλά είναι ο Τζόρτζης? Τόμπολα κάνατε, κύριε Καψή μου. Δεν αλλάζουμε κατηγορία όμως, να πάμε σε πιο βατά θέματα. Έχετε δίκιο. Εσείς λοιπόν είστε στο reality που βγαίνει ο καλύτερος σεφ στην Ελλάδα. Μάλιστα. Στου Μποτρίνη δηλαδή? Όχι, στους Καρμούτσου.
Έχει ο Σκαρμπούτσος reality. Είχε πέρυσι. Δηλαδή, εσείς είστε στο περσινό reality του Σκαρμούτσου που δεν γίνεται φέτος. Όχι, φέτος γίνεται, αλλά ο Σκαρμούτσος ήταν πέρσι. Αυτό ήταν, την έκαψε τη φλάτζα. Ομολογώ ότι δεν μπορώ να καταλάβω πώς το reality του Σκαρμούτσου πέρυσι που γίνεται φέτος βγάζει τον καλύτερο σεφ. Αυτό το καλύτερο σεφ δεν το βγάζει ο Μποτρίνη. Ναι, μάλιστα. Και ο Σκαρμούτσος πέρυσι που δεν είναι φέτος, αλλά συνεχίζεται, τι βγάζει. Τον καλύτερο σεφ στην Ελλάδα. Ομολογώ ότι και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να βγαίνουν δύο καλύτεροι πρώτοι σεφ στην Ελλάδα. Και ο νικητής ποιος θα είναι. Αυτός που θα κερδίσει στο Super Cup. Το Super Cup είναι παγωτό. Ναι, σαν το Lucky Cup. Να σε εξηγήσω ότι είναι και αυτό. Τρελαθήκατε να επεξεργαστώ δύο πληροφορίες σε ένα επεισόδιο. Μα για ποιον περάσατε. Δεν είμαι εδώ και ο Στίβεν Χόκινγκ. Τα κακιά μου δεν τα έχω βάλει. Και ενώ ο Μανώλης Καψής προσπαθούσε να καταλάβει, ο Βασίλης Λεβέντης έβαζε φωτιά στο συνέδριο του κινήματος αλλαγής. Κυρίες και κύριοι, σύντροφοι του Πασό, καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μα τι ωραία παρέα είστε όλοι. Σας βλέπω όλους μαζεμένους και ενθυμούμε τα παλιά. Ο κύριος Λαλιώτης, ο κύριος Παπανδρέου, όλα τα λυκόπουλα εδώ. Σας βλέπω και είναι σαν να βλέπω μάζοξη των κλεφτών και των αμαρτωλών και συγκινούμε. Καταλάβατε. Πώς. Ναι, ναι, πώς. Όλοι οι ανθοί του σοσιαλισμού μπροστά μου. Το βλέπω και γελώ. Βλέπω όλη η μούργα και τα καθισήματα. Ενώ όλα τα άξια στελέχη, ναι, ναι, του παλιού Πασόκ και βουρκώνω, καταλάβατε. Ναι, μιλάμε για τη μεγαλύτερη συγκέντρωση ΕΣΠΑ και Μπελβεντέρε στην Ελλάδα. Δεν είμαστε το Πασόκ, κύριε Λεμέντη. Το κίνημα αλλαγής είμαστε. Έχετε δίκιο, κύριε Παπαδρέου. Μπερδεύτηκα, με συγχωρείτε. Εσείς είστε το κόμμα της αλλαγής και εγώ ο Αλαντίν. Μπα σε καλό σας. Κάνατε το Λεβέντη που είναι πιο ξυνισμένος και από τον Μπάκεβιτς να ευθυμίσει. Με συγχωρείτε, δεν θα ξαναγίνει. Πρέπει να παραμείνω σοβαρός, γιατί εσείς θα αλλάξετε την Ελλάδα. Εσείς και οι αρκουδαίδες που την καταστρέψατε, θα έρθετε τώρα να την αλλάξετε. Να μιλάτε καλύτερα για τα στελέχη του κινήματος αλλαγής, κύριε Λεβέντη. Απολύτως. Απολογούμε, κύριε Βενιζέλο, απολογούμε, ειδικά σε εσάς, ναι, που είστε η μητέρα Τερέζα αμπέμπτου ηθικής. Εσάς σας βλέπει το Ευαγγέλιο και ανοίγει μόνο του. Ναι, τόσο καθαρός είστε, καταλάβατε, πώς, ναι, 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 πώς, ναι, ναι, ναι. Κύριε Λεβέντη, το έχετε παρακλάνει. Σας απαναφέρω στην τάξη. Ναι, ναι, κύριε Σιμίτη, μην εξάπτεστε και σας φυτρώσει καμιά ελιά ακόμα, καταλάβατε, πώς, ναι, ναι, πώς, ναι, ναι. Ο Λεβέντης δεν αμφισβήτησε ποτέ τον ιστορικό σας ρόλο ως αρχηγού της Καμόρα. Για δείτε, ρε, ένα Ντον Κορλεόνε τσέπης που θέλει άλλους 95 πόντους για να κλείσει μέτρο. Καμπαρώστε το, ναι. Πώς, κάνετε ου στο Λεβέντη, ε! Δεν σας αρέσουν οι αλήθειες του Βασίλη Λεβέντη! Να πάτε στο διάλο όλοι! Αρκουδιάριδες, αρκουδέιδες, αρκουδοτόμαρα! Είστε σκρί, βρωμοπασόκι! Αν έπαιρνα ένα ευρώ για κάθε επιδότηση σε αγρότη που έχετε δώσει, τώρα θα ήμουν πιο πλούσιος και από τον Αρτέμις ώρα! Φασισμός, προδοσία! Έσκος, στη Μούργα, καθιζήματα, τροκτικά, βρωμιάριδες, στο διάλο όλοι, στο διάλο, άσε στο διάλο, αποχωρώ. Συγγνώμη τα μικρόφωνα.